I'm so captured, got me wrapped up in your touch. Feel so enamored, hold me tight within your clutch. Κορίτσια μου, τι μου κάνετε? Ελπίζω να είσαστε πάρα πολύ καλά. Εγώ είμαι καλά και επιστρέφω με βίντεο μακιγιάζ που είμαι σίγουρη ότι σας έλειψε, το ξέρω, μου στέλνετε πάρα πολλά μηνύματα, αλλά ξέρετε, έτρεχα με πάρα πολλά ταξίδια που ήθελα να τα κάνω vlog, ήθελα να σας πάρω μαζί μου, να μαθαίνετε κι εσείς αυτά που μαθαίνω εγώ, οπότε σήμερα επέστρεψα με βίντεο μακιγιάζ και αυτό το υπέρλαμπρο μακιγιάζ, το οποίο μου το έχετε ζητήσει πάρα πολλές φορές, είναι το μακιγιάζ το οποίο κάνω τον τελευταίο καιρό, είναι αυτό το super shiny look, το οποίο δείχνει και φυσικό, υπάρχει μια φυσική γυαλάδα, γιατί έχει φύγει πολύ η τάση του matte μακιγιάζ, αλλά έχει φύγει και το contouring, έχει φύγει και το strobing, μιλάμε για πιο φυσικές λάμψεις, μιλάμε για πιο φυσικό αποτέλεσμα και ο βασικότερος λόγος, να σας πω την αλήθεια, που ήθελα να κάνω αυτό το make-up look, είναι γιατί επιτέλους ήρθαν τα πιο αγαπημένα μου προϊόντα μακιγιάζ για λάμψεις στα real καταστήματα Sephora, ήρθαν τα Becca στα καταστήματα Sephora, υπήρχαν στο e-shop εδώ και πάρα πολύ καιρό, αλλά δεν υπήρχαν στα καταστήματα, οπότε επιτέλους ήρθανε και πήρα και κάποια έξτρα προϊόντα που δοκίμασα και δεν τα έχω βγάλει από την καθημερινότητά μου, από το καθημερινό μου μακιγιάζ, οπότε αποφάσισα να σας δείξω αυτό που είναι το everyday μακιγιάζ μου. Εντάξει, δεν είναι το everyday, αλλά η βάση είναι 2-3 πράγματα που κάνω καθημερινά και έχω λατρέψει κάποια προϊόντα. Και επειδή τα λάτρεψα και είμαι σίγουρη ότι θα τα λατρέψετε κι εσείς, έχουμε και διαγωνισμό Becca στο τέλος του βίντεο, οπότε μείνετε συντονισμένες, δείτε αυτό το μακιγιάζ και μάθετε και περισσότερα για το διαγωνισμό στο τέλος του βίντεο. Για να μην λέω όμως πάρα πολλά, πάμε να δούμε πώς έγινε αυτό το ηλιοκαμένο bronze και super λαμπερό μακιγιάζ. Πριν ξεκινήσω με το μακιγιάζ μου θα χρησιμοποιήσω μία βάση και επειδή θέλουμε να είναι πάρα πολύ λαμπερό, πάρα πολύ φυσικό έτσι και πάρα πολύ dewy το μακιγιάζ, θα χρησιμοποιήσω μία βάση που κάνει και highlighting, υγρό highlighter μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν βάση από την Becca και είναι ένα από τα 2 προϊόντα για τα οποία ξεκίνησα να κάνω αυτό το βίντεο. Λέγεται Backlight Priming Filter, το χρησιμοποιώ σε όλο το πρόσωπο, η υφή του είναι αυτή εδώ. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις με πάρα πολλούς τρόπους το συγκεκριμένο και θα δείτε στη συνέχεια και διάφορους τρόπους που το χρησιμοποιώ εγώ. Αν θέλετε να μάθετε αποτέλεσμα, βεβαίως δεν είναι αυτό το primer που θα βάλετε, αλλά εμείς στο συγκεκριμένο βίντεο και στο συγκεκριμένο μακιγιάζ θέλουμε πάρα πολύ λαμπερό αποτέλεσμα. Οπότε λοιπόν βάζω μία απαλή στρώση από αυτό σε όλο το πρόσωπο και βλέπετε ότι ήδη το πρόσωπό μου έχει πάρει μια πολύ ωραία φωτεινότητα και γυαλάδα. Το επόμενο βήμα είναι να καλύψω αυτά εδώ τα μικρά σημαδάκια και σπυράκια που θέλω να σας πω την αλήθεια και να είμαι απόλυτα ειλικρινής. Αυτό το μακιγιάζ θέλω να σας το δείξω πάρα πολύ καιρό. Είναι ένα μακιγιάζ το οποίο κάνω σχεδόν καθημερινά τώρα τελευταία και τόσο καιρό η επιδερμίδα μου έδειχνε super τέλεια, χωρίς σπυράκια, χωρίς σημαδάκια. Τώρα είναι αυτές οι μέρες του μήνα που γεμίζει το πρόσωπο με σημάδια, αλλά έκατσε ακόμη καλύτερα γιατί θα δείτε ότι μπορούμε να καλύψουμε ακόμη και όλα αυτά τα πράγματα. Για να καλύψω αυτά εδώ τα σημαδάκια που με έχουν τρελάνει, θα χρησιμοποιήσω concealer της NARS, το Complete Concealer, το νούμερο Ginger έχω εγώ, αυτό εδώ το concealer της NARS. Γενικότερα ξέρετε ότι η NARS έχει top concealer, αυτό το αγόρασα εχθές που πήγα βόλτα με την αδερφή μου στα Sephora. Πολύ λάθος επιλογή να πάω με την αδερφή μου στα Sephora, γιατί βλέπετε τι γίνεται. Πήραμε πραγματικά τα πάντα και μας είπε η κοπέλα εκεί ότι αυτό είναι καλύτερο για κάλυψη σημαδιών. Το τοποθετώ εκεί που έχω σημαδάκια. Είναι λίγο πιο σκούρο από την απόχρωσή μου, αλλά επειδή και το foundation είναι αρκετά πιο σκούρο και γενικότερα καλοκαιριάζει και εγώ μαυρίζω, θεώρησα ότι είναι καλύτερο να το πάρω λίγο πιο σκούρο. Όπου έχω σημάδια, σπυράκια, το απλώνω έτσι με το δάχτυλο, γιατί το σημαντικότερο σε αυτό το μακιγιάζ είναι να φαίνονται όλα τέλεια. Αφού έχω καμουφλάρει όλα τα σπυράκια, θα συνεχίσω με το foundation μου και το δεύτερο προϊόν για το οποίο ήθελα να σας δείξω αυτό το βίντεο είναι αυτό εδώ
το συγκλονιστικό foundation από Becca. Εντάξει παιδιά, πραγματικά σας το λέω, δεν υπάρχει. Τρομερή κάλυψη, τρομερή λάμψη δίνει στο δέρμα. Λέγεται Aqua Luminous Perfecting Foundation και πραγματικά κάνει το δέρμα τέλειο και πολύ πολύ λαμπερό. Μου αρέσει πάρα πολύ και η συσκευασία που έχει, δεν ξέρω γιατί, αλλά μου αρέσουν πάρα πολύ όταν υπάρχουν τέτοια στόμια, έτσι. Είναι αρκετά πιο σκούρα η απόχρωση, αλλά τώρα για το καλοκαίρι είναι ιδανική και γίνεται πολύ καλό blend, επειδή είναι έτσι υδαρό το foundation, δεν είναι στόκος, δεν είναι matte, είναι φωτεινό και υγρό. Μπορεί να γίνει πολύ καλό blend και έτσι δεν φαίνεται αν είναι λίγο πιο σκούρο ή λίγο πιο ανοιχτό. Θα το αναμίξω και με το υγρό highlighter από Becca που σας έδειξα στην αρχή για να γίνει ακόμη πιο λαμπερό, αυτό δηλαδή που έβαλα σαν βάση, και με ένα πινελάκι θα τα αναμίξω και θα τα απλώσω σε όλη την επιδερμίδα. Γενικότερα ξέρετε ότι είμαι Becca fan, ήμουνα Becca fan από πάντα. Τα πρώτα προϊόντα Becca που είχα αγοράσει, τα είχα αγοράσει από ένα Sephora στην Ισπανία. Μετά ήρθαν στην Ελλάδα στο e-shop των Sephora και τώρα πια έχουν έρθει και στα καταστήματα Sephora και πάρα πολύ μεγάλη γκάμα προϊόντων. Γιατί στην αρχή ήταν μόνο στο e-shop και υπήρχαν πολύ συγκεκριμένα προϊόντα. Τώρα υπάρχουν κανονικά και στα καταστήματα Sephora. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί πραγματικά είναι από τα πιο αγαπημένα μου προϊόντα και αν θέλετε αυτή την super λάμψη και αυτό το αποτέλεσμα, το super λαμπερό χωρίς να είναι βαρύ, νομίζω ότι είναι η εξειδίκευση της Becca. Κάθε brand έχει την εξειδίκευσή του. Νομίζω ότι η Becca είναι σε αυτό master, στην τέλεια επιδερμίδα και στη λαμπερή επιδερμίδα. Επειδή το foundation μου είναι σκούρο, το κατεβάζω λίγο. Αυτά τα προϊόντα τα χρησιμοποίησα και στο Sunday vlog, το τελευταίο που σας έδειξα, που κάναμε τη φωτογράφηση και δεν είχα πινέλα και τα άπλωσα και με το χέρι και δείχνανε τέλεια ακόμη και όταν τα τοποθέτησα έτσι με το χέρι, που ξέρετε ότι εγώ foundation με το χέρι δύσκολα το βάζω. Επίσης έχω παρατηρήσει ότι αυτά τα υγρά foundation μπαίνουν καλύτερα ακόμη και με τέτοια πινέλα, τα οποία συνήθως εγώ τα χρησιμοποιώ για ρούζ, γιατί δεν θέλεις ένα βαρύ αποτέλεσμα, οπότε αυτά εδώ κάνουν πολύ καλή δουλίτσα. Αν έχετε πάρει και εσείς τόσο σκούρα foundation, προσοχή στο άπλωμα παιδιά. Βέβαια να σας πω την αλήθεια, όταν χρησιμοποιώ πιο σκούρο foundation από την επιδερμίδα μου, όλοι μου λένε «Αχ καλέ, πώς μαύρισες έτσι». «Αχ καλέ, μην ξέρω αυτό» και τρομάξεις. Έχω και βάφτιση σήμερα παιδιά, οπότε 2 σε 1, μια χαρά θα πάω. Βαμμένη κυρία. Βλέπετε ότι η κάλυψη είναι τόσο όσο χρειάζεται για να καλύψει μικρά σημαδάκια, κοιλίδες, πανάδες, όλες αυτές τις μικροατέλειες που έχει το δέρμα. Και αφού ολοκλήρωσα με την κάλυψη, αυτό είναι όση κάλυψη θέλω. Δεν θέλω παραπάνω, είμαι πολύ ok με αυτό, έχουν καλυφθεί όσα πρέπει να έχουν καλυφθεί και η επιδερμίδα έχει πάρει μια πολύ ωραία φωτεινότητα και μια πολύ ωραία λάμψη, την οποία λατρεύω ειδικά για το καλοκαίρι. Συνεχίζω με concealer, όπου δεν έχω βάλει concealer και εδώ θέλω drums, θέλω μουσική αγωνίας, γιατί πραγματικά βρήκα το καλύτερο concealer που έχω βάλει ποτέ στη ζωή μου. Αυτό το concealer που θα σας δείξω το χρησιμοποιώ ακόμη και αν δεν έχω βαφτεί, δηλαδή αν το πρωί έχω βάλει μια BB cream ή την αντιλιακή μου που έχει χρώμα ή τέλος πάντων δεν έχω κάνει βαρύ μακιγιάζ και κάνει όλη τη δουλίτσα, γιατί ξέρετε ότι πασχίζω με τους μαύρους κύκλους και την κούραση και την αϊπνία. Πάλι από την Becca, το Under Eye Brightening Corrector, δεν είναι concealer, δηλαδή βλέπετε δεν έχει χρώμα, είναι αυτό εδώ, σαν περλέ είναι η υφή του, σαν λευκό είναι το χρώμα του, αλλά ειλικρινά είναι θαυματουργό παιδιά, πραγματικά δεν υπάρχει. Το αποτέλεσμα που δίνει δεν υπάρχει και θα σας δείξω ακριβώς τώρα τι εννοώ. Το έχω βάλει στα δάχτυλα, μπορείτε να το βάλετε εννοείται και σε κάποιο πινελάκι και απλά τα μποναριστά το βάζετε κάτω από το μάτι και το απλώνετε μέχρι να εξαφανιστεί και να μην φαίνεται. Δίνει τρομερή φωτεινότητα, βεβαίως αν δεν σας καλύπτει ένας κορέκτορας, δηλαδή αν θέλετε έξτρα κάλυψη, μπορείτε να βάλετε και concealer. Για εμένα, για αυτό που θέλω και για αυτό που χρειάζομαι για ένα τέτοιο μακιγιάζ που είναι λαμπερό και shiny, είναι μια χαρά. Αν όμως θέλετε να βάλετε και concealer, εννοείται ότι θα βάλετε το concealer της NARS, το οποίο ξέρετε έρωτας, Radiant Creamy Concealer. Είναι αυτό εδώ. Η δική μου η απόχρωση είναι η Custard. Είχαμε κάνει ένα βίντεο και με τα Sephora που με έβαψε η Global Makeup Ambassador της NARS και μου χρησιμοποίησε αυτό το χρώμα, οπότε γι' αυτό το ξέρω. Οπότε ενδεικτικά θα σας δείξω αν θέλετε να βάλετε και concealer. Εγώ είμαι ok με αυτό.
Αλλά αν θέλετε να βάλετε και concealer για έξτρα κάλυψη, το τοποθετήστε, δεν το λιπάστε καθόλου. Θα χρησιμοποιήσω ένα σφουγγαράκι για να το απλώσω. Και μετά από πάνω βάζετε τον brightening corrector για να δώσετε αυτή την ωραία φωτεινότητα που δίνει. Εγώ σε ένα πρωινό μακιγιάζ που δεν βάζω σχεδόν τίποτα μπορώ να χρησιμοποιήσω και τον corrector και σαν σκιά. Έτσι ίσα ίσα για να δώσει μια ωραία λαμψούλα. Γιατί εγώ σας έχω ξαναπεί ότι έχω και σκούρο κινητό βλέφαρο. Και αφού λοιπόν έχω ολοκληρώσει με τη βάση μου και βλέπετε πόσο ωραία γυαλίζω. Το βλέπετε, τι ωραίο φαίνεται, πόσο καλοκαιρινό και αυτό ταιριάζει τέλεια και με ένα wet look στα μαλλιά. Θα πάω στα φρύδια γιατί σε ένα τέτοιο μακιγιάζ το οποίο είναι πολύ φυσικό, πολύ natural και πάρα πολύ λαμπερό, τα φρύδια είναι basic. Τα χρειαζόμαστε και πρέπει να είναι ωραία και καλοσχηματισμένα. Τα δικά μου πάντα είναι σε μια κατάσταση που κάτι χρειάζονται. Πάλι σε αυτή τη φάση της ζωής τους τα έχω αφήσει μπας και μεγαλώσουν. Πρέπει να καταλάβω ότι δεν θα μεγαλώσουν μάλλον και ότι τόσα θα μείνουν και τόσα θα είναι και να πάω να τους κάνω κάτι της να συνέλθουν. Αλλά μέχρι να συνέλθουν θα τα βάφω. Οπότε λοιπόν χρησιμοποιώ Full Proof Brow Powder Benefit, πούδρα φρυδιών που έχει λίγο πιο ανοιχτό για το πιο μπροστά μέρος, λίγο πιο σκούρο για την άκρη των φρυδιών. Ξέρετε ότι δεν κάνω πάρα πολλά πράγματα στα φρύδια, απλά τα γεμίζω, οπότε σε αυτή τη φάση με βολεύει πάρα πολύ και η πούδρα. Πόσο μου αρέσει αυτό το background, σκούρο αλλά μου αρέσει πάρα πολύ. Από τα πιο ωραία background που έχω πάρει. Μόνη μου. Και για να δώσω αυτό το έτσι άγριο φυσικό αποτέλεσμα που θέλουμε να έχουν τα φρύδια, γιατί σας είπα και στην αρχή ότι γενικότερα τάση δεν είναι τα στημένα μακιγιάζ, τα στημένα φρύδια, τα στημένα χείλη, όλα είναι λίγο πιο ανάλαφρα και πιο φυσικά. Θα χρησιμοποιήσω μάσκαρα φρυδιών Gimme Brow Benefit και πάλι. Και γενικότερα να σας πω ότι σε όλα αυτά τα προϊόντα της Benefit εγώ είμαι το νούμερο 3. Εγώ βέβαια έχω και σκούρα φρύδια. Ίσα ίσα έτσι για να δώσουμε αυτό το ατίθαζο αποτέλεσμα χωρίς να γίνουμε χάλια βέβαια. Βλέπετε ότι χτενίζω τα φρύδια προς τα επάνω. Θέλω να έχουν αυτή τη φυσικότητα, σαν να μην τα είχα βγάλει ποτέ. Δυστυχώς τα έχω βγάλει αρκετές φορές στη ζωή μου. Και υπογραμμίζω κάτω από τα φρύδια με High Brow, πάλι από Benefit, μολύβι φρυδιών το οποίο δίνει λάμψη και σαν να οριοθετεί ας πούμε το σχήμα των φρυδιών. Και αφού ολοκλήρωσα και με τα φρύδια και έδωσα αρκετή βάση στα φρύδια μου από ό,τι είδατε, που γενικά δεν δίνω πάρα πολύ βάση εγώ στο φρύδι, θα συνεχίσω με τα μάτια. Δεν θέλουμε πάρα πολλά πράγματα, δεν θέλουμε πάρα πολύ έντονο αποτέλεσμα. Θα χρησιμοποιήσω την παλέτα της Too Faced Just Peachy Mattes, γιατί γενικά έχουμε βάλει πάρα πολλές λάμψεις, οπότε δεν θα βάλουμε λάμψη και στα μάτια. Έχει πολύ basic αποχρώσεις. Γενικότερα αυτές εδώ ξέρετε ότι μου αρέσουν πάρα πολύ, τις αγαπώ πάρα πολύ, αλλά αυτή τη στιγμή θα χρησιμοποιήσω τις πιο απλές και πιο βασικές, ίσα ίσα για να υπάρχει κάτι στα μάτια. Οπότε απλά θα πάρω αυτές που χρησιμοποιούμε εδώ σαν βάση, αυτές εδώ. Τίποτα βαρύ και ιδιαίτερο. Και αν θέλουμε να δώσουμε και έξτρα διάσταση στο μακιγιάζ και στα μάτια, μπορούμε να βάλουμε μια έτσι σκούρα καφέ ίσα ίσα για να, στην εξωτερική γωνία, για να δώσουμε λίγο βάθος. Τώρα, θα το κάνω, αλλά συνήθως σε ένα τέτοιο μακιγιάζ δεν κάνουμε και πάρα πολλά πράγματα από τη στιγμή που έχουμε τόσο λαμπερή επιδερμίδα και αυτή τραβάει όλη την προσοχή. Βάζω λίγη από την καφέ με ένα τέτοιο πινέλο για blending στην εξωτερική γωνία. Αυτό είναι, δεν θα πειράξω καθόλου παραπάνω τα μάτια μου. Ήδη είναι και πολύ που βάλαμε σκιά για ένα τέτοιο μακιγιάζ τόσο φυσικό και τόσο λαμπερό, αλλά έχουμε και βάθης είπαμε, οπότε βάζω και λίγο από κάτω, πάντα μου αρέσει να βάζω λίγο από κάτω. Και πραμ! Έτοιμο το μακιγιάζ των ματιών. Το ολοκληρώνω με Better Than Sex Mascara, Too Faced και πάλι. Ένα από τα καλύτερα μάσκαρα που υπάρχουν στην αγορά, δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει γενικά reviews ή οτιδήποτε. Υπάρχει σε οποιοδήποτε άρθρο σχετικό με μάσκαρα αυτή εδώ η μάσκαρα. Είναι μία από τις top. Δεν είναι τυχαίο και το όνομά της άλλωστε, έτσι. Οπότε δεν θα μάθω ποτέ να βάζω on camera μάσκαρα χωρίς να φαίνομαι παντελώς κουλή ή χαζή. Θα κάνουμε κάποια στιγμή ένα Q&A ή ένα, πώς τα λένε αυτά, τα πράγματα που
100 πράγματα για μένα. Βάζω περίεργα τη μάσκα. Αφού ολοκληρώσαμε λοιπόν και με το μακιγιάζ των ματιών και αυτό είναι όλο και όλο, δεν κάνουμε τίποτα παραπάνω. Μην είστε υπερβολικοί με αυτό το look γιατί η βάση είναι αλλού, δίνουμε τη βάση αλλού. Συνεχίζω με το πρόσωπο, το οποίο αυτό είναι και που μας απασχολεί περισσότερο. Θα χρησιμοποιήσω την παλέτα Natural Face της Too Faced, μία από τις πιο τέλειες παλέτες προσώπου. Δείτε εδώ σε τι κατάσταση βρίσκεται, μόνο αυτό σας λέω. Έχει highlighters, έχει bronzer, έχει rouge. Θα τη χρησιμοποιήσω σε αυτή τη φάση για τα bronzer της, για να κάνω ένα ελαφρύ contouring. Γενικότερα το contouring έχει φύγει από τη μόδα. Βεβαίως και υπήρχε πάντα σαν concept μακιγιάζ, γιατί πάντα θα έβαζες λίγο παραπάνω bronzer εδώ. Απλά αυτό το πολύ έντονο, οι πολύ έντονες φωτοσκιάσεις, αυτό που έκανε πολύ μεγάλη διαφορά. Αυτό τέλος πάντων όλο το concept της Kim Kardashian έχει φύγει από τη μόδα. Μόδα ήταν και πέρασε, το έχουμε κάπως ξεπεράσει. Αλλά κρατάμε πάντα αυτή την τεχνική της φωτοσκίασης, όπως υπήρχε πριν εμφανιστεί και η Kim Kardashian, βεβαίως έτσι. Και για ρούζ θα χρησιμοποιήσω ένα super τέλειο ρούζ της Becca, ένα πάλι από τα αγαπημένα μου προϊόντα, τώρα το ανακάλυψα, το βρήκα, γιατί βρήκα και τη σωστή μου απόχρωση. Είναι το Becca Luminous Blush Snapdragon, αυτό εδώ. Αυτή είναι η δική μου απόχρωση. Γενικότερα να ξέρετε ότι δυσκολεύτηκα με τα χρόνια να βρω τη σωστή απόχρωση ρούζ, γιατί έπαιρνα πάντα πολύ ροζ, πολύ αυτό. Είμαι για να έχω λίγο πιο έτσι σκούρα ρουζάκια και αυτό εδώ έχει και αυτή τη λάμψη που έχουν όλα τα προϊόντα της Becca. Οπότε είναι ιδανικό για αυτό το look. Επίσης μια πολύ μεγάλη τάση που επανέρχεται είναι το χρώμα υγείας στα μάγουλα. Οπότε φροντίστε να πάρετε τα σωστά ρούζ, αυτά που θα κάνουν το δέρμα σας να δείχνει υγιές και σαν να φαίνεται ότι είναι το δικό σας χρώμα, ότι ξυπνάτε έτσι με ρόδαλα μαγουλάκια. Και νομίζω ότι είμαι ok και από άποψη ρούζ, δεν θέλω πάρα πολύ χρώμα, σας το είπα και πριν. Θέλω ίσα ίσα να φαίνεται το δέρμα μου έτσι φρέσκο, ζωντανό, κάπως ηλιοκαμένο, οπότε νομίζω ότι τα έχουμε καταφέρει. Θεέ μου, γυαλίζω τόσο πολύ με τα φώτα, που νομίζω ότι θα τυφλωθούμε εδώ πέρα, Τελευταίο βήμα για το μακιγιάζ του προσώπου είναι το highlighter. Θα σας δείξω λοιπόν τώρα το highlighter, το καλύτερο, το highlighter που αγαπώ περισσότερο από όλα. Χαίρομαι πάρα πολύ που τα Becca ήρθανε και μέσα στα καταστήματα Sephora. Αυτό βέβαια υπήρχε και online εδώ και καιρό, πόσο κάνω 2 χρόνια να είναι. Όσες με παρακολουθείτε αρκετό καιρό ξέρετε ότι είχα πάρει αυτό το highlighter, όπως σας είπα και στην αρχή, από την Ισπανία και το κράταγα πώς και πώς, να μου το σπάσει ο σκύλος μου που μου είχε σπάσει τα πάντα εκείνη τη μέρα. Είναι το C-Pop highlighter της Becca. Το καλύτερο highlighter για μένα που υπάρχει στην αγορά. Μπαίνει εύκολα, δεν αφήνει ποτέ σημάδια. Αν δεν είσαι pro στο highlighting, νομίζω ότι αυτό είναι το καλύτερο προϊόν, γιατί θα δώσει αυτή την τέλεια γυαλάδα, αλλά δεν χρειάζεται να είσαι και expert, δηλαδή δεν φαίνεται σαν γραμμή αν δεν το βάλεις και πάρα πολύ καλά ή αν δεν είσαι super top ο καλύτερος στο να ξέρεις πώς ακριβώς να βάλεις το highlighter, πώς ακριβώς να το βάλεις χωρίς να φαίνονται σημάδια. Είναι για μένα το top highlighter. Θα το βάλω με ένα fan brush εδώ πέρα. Στο βίντεο που έκανα, δείτε εδώ, δείτε εδώ τι κάνει. Και με πολύ λίγη ποσότητα, έτσι. Στο βίντεο που έκανα το Sunday Vlog το χρησιμοποίησα ακόμη και με τα δάχτυλα, επειδή σας είπα δεν είχα πινέλα και ήταν πάλι πάρα πολύ εύκολο. Όπως ας πούμε να μπορώ να το βάλω με τα δάχτυλα για να βάλω λίγο εδώ ή λίγο εδώ. Ειλικρινά πιστεύω ότι είναι το πιο εκτυφλωτικό και το πιο εύκολο highlighter που υπάρχει. Δεν θέλει και πάρα πολύ ποσότητα. Εγώ θα βάλω και λίγο εδώ κάτω από το φρύδι και άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε και στην εσωτερική γωνία του ματιού. Όχι πάρα πολύ, γιατί ήδη έχει πάρει πάρα πολύ λάμψη όλο το πρόσωπο. Και that's it, αυτό είναι το μακιγιάζ του προσώπου, αυτή είναι η λαμπερή βάση. Πιο λάμψη δεν έχει, έτσι, το ξέρετε. Πέφτει πάνω ήλιος και χρειάζονται απέναντι γυαλιά. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου look, γιατί δείχνει και έτσι dewy, δεν δείχνει ότι είσαι πάρα πολύ βαμμένη, αλλά υπάρχει αυτή η λάμψη που λες, προφανώς δεν γίνεται, πόσο λαμπερή να είσαι από μόνη σου. Τώρα θα χρησιμοποιήσω για τα χείλη ένα από τα Metallic Cream Lip Stains των Sephora. Εδώ έχω όλες τις αποχρώσεις και ακόμη δεν έχω αποφασίσει τι θα βάλω. Θα βάλω κάτι nude, θα βάλω κάτι ροζονούd, σίγουρα δεν θα βάλω κόκκινο και είμαι ανάμεσα σε αυτά τα δύο.
Και πραγματικά δεν ξέρω ποιο να χρησιμοποιήσω. Νομίζω ότι θα χρησιμοποιήσω, όχι αυτό που είναι και έτσι λίγο πιο νου. Το άλλο είναι λίγο πιο ροζ. Αυτή είναι η απόχρωση 62. Αυτά είναι τα καινούρια cream lip stain στο Sephora. Τα προηγούμενα ήταν τα matte. Εντάξει, τα λατρεύω, από τα πιο ωραία κόκκινα matte κραγιόν gloss που έχω βρει ποτέ μου. Ήταν ένα από αυτά, το νούμερο 1 νομίζω. Αλλά και τα metallic είναι συγκλονιστικά. Έκανα καλά που διάλεξα αυτή την απόχρωση. Αυτό ταιριάζει περισσότερο απ' όλα. Στεγνώνουν και πάρα πολύ γρήγορα και έχουν και πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια. Και that's it, παιδιά. Αυτό είναι το εύκολο και γρήγορο λαμπερό μακιγιάζ μου για το καλοκαίρι. Θα με δείτε πάρα πολλές φορές με αυτό το μακιγιάζ και συνήθως με wet look, το οποίο σίγουρα το είδατε στο προηγούμενο βίντεο. Αυτό ήταν λοιπόν το αγαπημένο μου καλοκαιρινό ηλιοκαμένο και λαμπερό μακιγιάζ. Ελπίζω να σας άρεσε, αλλά δεν θα σας αφήσω έτσι σε ένα τέτοιο βίντεο με τέτοια χαρά που έχω πάρει, που έχω βρει όλα τα μπέκα στα καταστήματα επιτέλους και αποφάσισα να σας κάνω δώρο 2 από τα αγαπημένα μου προϊόντα. Όπως σας είπα ότι είναι αυτό εδώ το Concealer Corrector, το οποίο δίνει συγκλονιστική λάμψη, και το CPOP που τόσες φορές σας έχω μιλήσει για αυτό εδώ το highlighter. Οπότε, 3 τυχερές θα κερδίσετε και τα 2, ένα set δηλαδή με αυτά τα 2 must have προϊόντα, ειλικρινά είναι top. Και αυτό που έχετε να κάνετε είναι προφανώς subscribe στο κανάλι μου, θα το ξαναπώ ακόμη μια φορά, είναι το βασικότερο πράγμα που πρέπει να κάνετε για να κερδίσετε, να αφήσετε το σχόλιο σας κάτω από το βίντεο, να κάνετε like και όσες έχετε Instagram να ακολουθήσετε το Instagram account των Sephora αλλά και το δικό μου, θα σας αφήσω από κάτω τα link και για τα 2 προφίλ στο Instagram. Οι τυχερές θα ανακοινωθούν σε μία εβδομάδα, λίγο πριν ανέβει το επόμενο βίντεο της Τετάρτης, κάτω από το βίντεο αλλά και στα Instagram stories μου. Ελπίζω να σας άρεσε ο διαγωνισμός, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Σας φιλώ!